Τι έγινε μωρή πούστρα, γιατί δεν μιλάς τώρα, μήπως επειδή ξέρω ποιος είσαι και τι κάνεις? Το έπαιζες μάγκας, Πού είναι η μαγιά σου ρε φλόρε? Δεν σου άρεσε η ευγένεια, Τώρα ζήσε με το άγχος και τη μόνιμη απειλή μου πούστη. Έχω κάθε μέσον, σε βρήκα που είσαι και ποιος είσαι. Έχω βρει και τα αδέρφια σου τις κότες. Σας ξέρω όλους, και αυτούς που το παίζουν εύκολα ανθέλινες, και τους πατριώτες. Παρακολουθήστε τόσο καιρό, πανίβλακα, βγάζει και γλώσσα, είσαι τυχερός που ζεις ακόμα. Σε απειλώ να προσέχεις τον δρόμο. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ και τι ρόλο βαράω? Σου λέω και πάλι μπας και το παιδώσεις. Ξέρω τα πάντα. Θες να σου τα αποδείξω μήπως? Θες να φτιάξω βίντεο μήπως? Δεν γουστάρω να απειλώ κανέναν. Το κάνω επειδή είσαι μπαγλαμάς και δεν θες να καταλάβεις με το καλό. Εγώ δεν ασχολήθηκα ποτέ με κανέναν όμοιόν σου. Ασχολήθηκα μαζί σου γιατί έχεις πολύ θράσος και το παράκανες. Όταν σου μιλάνε ευγενικά, να βρίσκεις το θάρρος να απαντάς αληθινά. Όσο ακροβατείς ανάμεσα στα λεφτά και τον εαυτό σου, εγώ θα σε κάνω ρόμπα. Γιατί σας ξέρω. Βλέπω τα βιντεάκια σου και κάνω μετά από το μίσο σας. Τελευταία φορά στο λέω. Μη με προκαλείς, δεν με ξέρεις, εγώ μου σε ξέρω. Πώς? Εγώ έχω διαφορετική άποψη από σένα. Δεν μπορείς να με απειλήσεις επειδή έχω άλλη άποψη. Ούτε μπορείς να με απειλήσεις επειδή σε είπα ένα μαλάκα. Ούτε μπορείς να με απειλήσεις επειδή σε είπα τρελό και επειδή σου κάνα πλάκα ή επειδή σε ειρωνεύτηκα ή επειδή το οτιδήποτε. Δεν μπορείς εσύ να απειλήσεις τη ζωή κάποιου επειδή ο άλλος σε έβρισε, σε ειρωνεύτηκε, σε σατήρισε. Εδώ όμως έχει πολύ γέλιο. Λοιπόν, άκου μαυροπρόβατε. Εγώ είμαι ο μαυροπρόβατος. Κάνε το λάθος και θα βγάλω τη φάτσα στο YouPorn. Σου είπα δεν παίζω. Είναι τελευταία σε ευκαιρία. Το συνεχίζεις βλέπω. Μπορώ και να έρθω να τα πούμε από κοντά. Αλλά μάλλον δεν θα έχει καλή κατάληξη. Όχι, για να μην το αλλάζει μετά, ας πούμε. Δεν έκανε το λάθος κιόλας. Και έβαλε αυτό το μάλλον δεν θα έχει καλή κατάληξη. Δεν μπορεί να το αλλάξει μετά και να πει ότι εγώ σου είπα απλά να έρθω να τα πούμε. Κανόνισε το μέλλον σου. Άκου ροζ πούστη. Σου είπα δύο πράγματα. Θέλεις να σου πω ποιος είμαι? Εργάζομαι για την Ελλάς. Με 2 λάμδα. Παρακάτω. Έχω όλα τα ίγνη σου στο ίντερνετ. Λοιπόν, φιλαράκο, η Ελλάς δεν μπορεί να ψάξει τα ίχνη μου στο ίντερνετ αν δεν έχει λόγο. Άρα αν κάποιος από την Ελλάς με ψάχνει και έχει τα ίχνη μου, τα έχει παρανόμως. Λοιπόν, ηλίθιε, βλέπω ότι ψηφίζεις σε ποιους στέλνεις, τι λες, τι κάνεις, με ποιους τα λες και τι λες. Παράνομα όλα αυτά. Αν κάποιος τα έχει όλα αυτά, είναι παράνομα. Αυτά που γράφεις στο MSN, στο Facebook, ούτε MSN έχω ούτε Facebook, τις ανώμαλες τσόντες που βλέπεις τραβέλει, και σένα τι σε νοιάζει, εγώ τις βλέπω, θα σε ξεφτυλίσω. Κάνε ακόμα ένα βήμα και σε έφαγα. Το κάνω, ορίστε. Ολόκληρο βίντεο σου κάνω. Έλα να με φας. Αφού το ανακοίνωσα την πρόθεσή μου να κάνω βίντεο, μου έστειλε ένα PM που μου λέει παρανομό, ύπεδο, κάνε ό,τι νομίζεις. Τώρα είναι υπ. Φιλάρα, άλλο υπ, άλλο Ελλάς. Πιο πριν βέβαια μου είχε πει πως είναι μια ομάδα νέων που εργάζεται αποκλειστικά για την Ελλάδα. Ρε φιλαράκο, τελικά τι είσαι? Στην ΕΙΠ, στην Ελλάς με 2 λάμδα, ή είσαι μια ομάδα νέων, δηλαδή είστε και πολλοί? Εγώ πιστεύω ότι είσαι ένας τρελός και σε παρακαλώ πολύ να πάρεις τηλέφωνο στο 210 53 88 335. Επαναλαμβάνω, 210 53 88 335. Λοιπόν, η επιστήμη κάνει πλέον θαύματα. Θα γίνεις καλά. Πάρ' τους τηλέφωνο και πες τους τι είναι αυτά που λες εδώ. Και θα σε καθοδηγήσουν και θα σε κάνουν καλά. Η επιστήμη στις μέρες μας κάνει θαύματα.